Γιο μάγκες, κουκούλιος εδώ. Γιο μάγκες, κάρακ εδώ. Μαλάκες. Λοιπόν, θα φτιάξουμε κρέπες μάγκες εδώ πέρα. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι σχεδόν 2. Σε Μπαρτσελώνα κούπα γιατί είμαστε True Balkan. Θα έφερα κούπα ρε βλάκα. Αυτή είναι πιο μεγάλη. Ναι, ωραίος. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 2 φρέσκα αυγά, γάλα, αλάτι, αλεύρι. Θέλουμε και ένα μπολ και τη μαλακία που ανακατεύουμε το μπολ. Τούτη είναι τη μαλακία. Τούτη είναι. Λοιπόν, Άλλο και αυτό θα το χρειαστούμε μετά. και τσομάω. Η Μαρίς που είναι. Δεν τη θέμε, είμαστε πρώιμοι. Σκάσε. Σκάσε, είμαστε πρώιμοι. Δεν τη θέμε. Λοιπόν, μάγκες, τώρα ανοίγουμε το αλεύρι μας. Δείτε εδώ. Πάρ' το χέρι σου. Στο μπουτσανί. Άντε φέρ μαλάκα, έχεις κάνει εκεί όλα τα μισά αλεύρι. Δείτε εδώ, σκόνη μάγκες. Και παίρνουμε την κούπα μας και βάζουμε μία κούπα αλεύρι γεμάτη. Ανάθεμάτη. Κάνουμε και Κάμε τσεκ, Κάμε τη μάτια, ξέρει. Πάρ' τα αλεύρι από εδώ. Έλα. Δείτε τώρα, κάνουμε Σύστο μέσα. Σύστο μέσα. ανάθεμάτο. Παίρνουμε το αλάτι μας. Το είσαι ανάψει το μάτι. Ναι, όχι. Μετά παίρνουμε το αλάτι μας και κάνουμε μια πρέζα, ωραία. Δείξε πως κάνουμε μια πρέζα. Αυτό είναι κόκα, ηλίθιε. Πρέζα είναι και κούχα. Εγώ σου λέω πρέζα. Λοιπόν, παίρνουμε τα αλάτι μας και κάνουμε μια... Αυτό ήταν, έπεσε, το είδα. Και μετά κάνουμε αυτό να πάει παντού. Τώρα θα προσπαθήσω να κάνω one hand egg crack. Πέσανε τσόφλια. Βάρα το. Παίρνουμε το egg και κάνουμε... Πέφτουνε τσόφλια. Θες να βάλουμε... Πέσανε τσόφλια. Θες να βάλουμε τέτοιο το οποίο δεν ξέρω. Πέφτουνε τσόφλια. Θα τα βγάλω εγώ. Θες να βάλουμε Γάμο τέτοιο. κολαυγό. Δες. Περίμενε ρε μαλάκα. Βάλτε το στο πιάτο ρε. Κράτα βασικά να το κάνω σαν pro player. Γίνε λίγο κάμεραμαν. Ρε μαλάκα κάμεραμα. Μπρο μην μπαίνεις μπροστά όμως. Έτσι τα σπάμε τα αυγά μάγες. Παίρνουμε τη μαλακιούλα μας. Δεν βλέπω τι βγάζω. Σκάσε, απλά τράβα εσύ. Όχι, εσύ Από εκεί τραβά. πήγαινε. Εσύ Πήγαινε τραβά. από εκεί, πήγαινε από εκεί. Εσύ τράβα. Εγώ δεν είμαι ρε μαλάκα κάμεραμαν. Μια κούπα βάλε βρε ηλίθιε. Αλλά καθώς ανακατεύουμε το μείγμα Δεν μας. το λες σωστά, πρέπει να το πεις κριτικά. Δεν είναι γάλα, είναι γάρα. Νομίζω έβαλες πολύ γάλα. Ανακατεύουμε το μείγμα μας μέχρι να ανακατευτεί. Τα ανακατεύω. Ανάβουμε το μάτι, δεν είμαστε ηλίθιοι. Άναψε το μάτι. Πάρε την κάμερα. Πάρε την κάμερα, έχω βγάλει ό,τι να είναι, δεν βλέπω τι βγάζω. Πάρε την κάμερα. Περίμενε, τα χαρτάρω. Θα μου πέσει κάμερα. Γιατί να σου πέσει η κάμερα, πας κράτα τη ρε ηλίθιε. Πάρε τη. Θα Περίμενε. τη ρίξω επίτηδες. Πώς ανοίγει η μαλακία. Δεν ξέρω, πάτα εκεί τα μάτια. Πώς ανοίγει αυτή η μαλακία. Από εδώ βρε άμια. Όταν καθυστερεί. Σου γράφει ποιο μάτι είναι ποιο. να θέμα. Εδώ για να ανακαλύψει τα μάτια. Φέρε λάδι. Πάρε την κάμερα. Περίμενε. Γίνε λίγο προ-κάμερα μα και σκάσει. Βάλουμε λάδι. Τόση ώρα δεν βλέπω τι βγάζω, το ξέρεις. Πάρε το λάδι. Πάρε νίτρο. Συνεχίζουμε το ανακάτω. Θες να φέρω βιτά μου. Όχι, έβαλα λάδι. Εγώ βάζω βιτά μου. Εσύ, Πάλι και σπίτι δηλαδή. θα βάλω τόσο. Πολύ νερουλό το έκανες, έβαλες πολύ γάλα. Έβαλες πολύ γάρα.
άμα κάνει αυτό το πράγμα το μείγμα μας, Ναι, δεν το κάνει όμως. Ναι, θα φύγει πάνω μου. είναι έτοιμο. Γάρα. Λαδώνουμε το τηγάνι μας. Άμα θυμάμαι. Ωραίο sound. Παίρνουμε ένα χαρτί και κάνουμε τη μαγιά. Παίρνουμε ένα ναυτήρα και βάζουμε φωτιά πάνω από το τέτοιο. Και κάνουμε το τηγάνι σωτέ. Και περιμένουμε να ζεσταθεί η μαλακία. Έχει μείνει εδώ πάνω αλεύει από το Λοιπόν, το τηγάνι μας είναι έτοιμο. Το κατεβάζουμε από τους 9 στους 7 βαθμούς. Τι Και βάζουμε το Σαν μείγμα δεν. μας. Βάζουμε λίγο. Και το κάνουμε spread σε όλες τις γωνίες. Και περιμένουμε να ψηθεί η κρεπούλα μας. Ναι, θέλει γύρισμα, Γίνονται. Μάλλον το χρειαζόμαστε τη Μαρίζ τελικά. Σε επιθέμε. Να ρε μαλάκα. Σπάρτουλα. Ναι, μπρο, δεν κολλάει το τηγάνι, πας καλά. Μην το κάνω. Του γάμισες. Να το ξύσουμε όλο τώρα να φύγει. Let's go, μάγκες, πρώτη κρεπούλα. Εδώ βρήκαμε τρόπο να φτιάξουμε το λάθος. Το λάθος μας. Γάμο το μωρί τη μάνα σου παλιόπουστα που κλάνεις κάποτε και γάμο τη γενιά σου την παλιόπουστα. Γάμο το μωρί που σου στέναγε παλιό μονός μωρέ. Το τηγάνι είναι έτοιμο να ξεκολλήσει. Παίξ' το άλλη μια Παίζει τρίψη. να έχει κατσαβίδι. Ναι. Γιατί δεν θέλω να μου σπάσει το τηγάνι. Έχω κατσαβίδι. Ωραία, φέρνουμε το. Intense cleaning. Αν δεν έχω κατσαβίδι, μαχαίρι σου κάνει. Ωραία. Πυρούνα. Πυρούνας. Ωραία. Φέρε κατσαβίδι. Δεν μπορώ, δεν την κάμερα. Μην κλείσει το βίντεο και φέρε κατσαβίδι. Επιστρέψαμε δυναμικά. Φτιάξε μια και τις άλλες Πώς το πούτσο λειτουργεί αυτό, ρε βλάκα. Κάτσε σε σωστό βίντεο γιατί εγώ δεν ξέρω. Φυσάς πίσω, βρε μαλάκα. Βάλαμε και safety glasses επειδή είμαστε καθυστερημένοι. Δεν είμαστε. Και τώρα Μπρο. συνεχίζουμε αυτό που κάναμε πριν. Αλλά αυτή τη φορά σωστά. Θα του κάνω διπλή λαδιά. Ναι, βάλε πιο πολύ λάδι. Βάλε εδώ λάδι. Θα την κάνουμε deep fry την γκρέπα. Νέο τηγάνι μάγκες.
Και βάζει. Παίρνουμε το μείγμα μας Μη. και το απλώνουμε. Και εγώ μου τις κρέφω. Να πάω δίπλα φέρω το τηγάνι. Να, μπρο. Δεν έχεις άλλο. Τώρα το λερώσαμε Α, αυτό. τηγάνι, δεν Εδώ κάτω δες, εδώ. Δεν έχω. Πετάγω το κομμάτια, την κρέμα έξω. Ayo, Peter, why you jumping like that? Δεν μιλάς για μας αρέσω, κανένα δεν πιέζω. Μην τα λες απ' έξω, μην κάνεις το Κινέζο. Δεν μιλάς για μας αρέσω, κανένα δεν πιέζω. Μην τα λες απ' έξω, μην κάνεις το Κινέζο. Oh my God! Τι παίξαμε εδώ, τρελέ? Μούτσο μας. Για πες μας τι παίξαμε εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα πολύ γκουρμέ φαγητό. Όπως βλέπετε εδώ, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 αρχίδια από κρέπα. Και από κάτω έχουμε βάλει την οικογένειά του. Την έχουμε σκοτώσει και έχουμε βάλει... και έχουμε βάλει τα αρχίδια πάνω στην οικογένειά τους. Να τα βλέπω, να τα. Οπότε, Να τα. Οπότε, εδώ έχουμε μια οικογένεια από κρέπες, την οποία θα παντρέψουμε με πολύ ωραίες γαστρονομικές γεύσεις στο μουρανίσκο μας. Όπως όταν μια πουτάνα τρώει τα φλόγια και ευχαριστιέται, έτσι θα φάω αυτές τις πανέμορφες και παντονέσιμες κρέπες. Και είναι όλες δικές μου. Ωραίος μπρο, τρελό demonstration. Και τώρα πάμε να φάμε. Βγάζει. Καλησπέρα μάγκες. Τα έχουν πάει, πάρ' το ποτήρι σου. Τα έχουν πάει, τι είναι αυτό? Ποιος τα έχουν πάει, ποιος το έφτιαξε αυτό? Εμείς. Κάτσε να φέρω χαρτί. Πρώτα, ακριβώς. Ποτέ δεν τρώμε χωρίς χαρτί, γιατί δεν ξέρεις πότε πρέπει να σκουπίσεις τον κόλο σου. παιδιά. Είναι σημαντικό αυτό να το ξέρετε, να το θυμάστε. Τέλος πάντων, πάω να σχέσω. Λοιπόν, Ποτέ δεν τρώμε χωρίς να κάνουμε την προσευχή μας. Γι' αυτό τι Όντως, έχουμε εκεί. μάγκες. Φέρε. Την Καινή Διαθήκη. να αγαπά το ένα τον άλλον όπως εγώ σας αγάπησα. Quote of the day. Ώρα να φάμε. Τώρα μάγκες θα βάλουμε νεράκι. Όπα. Έσχε με το νερό μέσα αυτό. Εγώ ήμουν ένα μπάρμαν ρε. Ήσουν και εσύ εκεί. Όντως. Ναι, Μέχρι πάνω. ναι. Πάνω, πιο πάνω. Δείτε τώρα παιδιά πώς. Σιγεία φίλε μου. Όποιος ξέρει, ξέρει. Θα πω εγώ. Θες ένα... Τρόμαξα, Λοιπόν, τα φάμε ρε μαλάκα. ξεκινάμε με... Είναι... με... Είναι 3 η ώρα. Ξεκινάμε με αυτά. Έχουμε εδώ τα Oreo Chupa Chupples. Limited edition. Δοκίμασε Oh my God. Δοκίμασέ το. Είμαστε σίγουροι. Ναι. Δεν θα πεθάνω, Περίμενε μη κουνάς. Να φάω ή να μην φάω. Θα το φτύξω από τα χέρια περίπου. Αργείς και τελειώνει η μπαταρία.
Συγγνώμη. Εσύ τι λες ρε ηλίθιε. Για πες. Καλό. Βγάλω. Bla bla bla, bla bla bla, blu blu blu. Hup, blu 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 blu. Their shit is good shit, bro, you know? Try their shit. Yeah, boy. Καλό. Λοιπόν, περίμενε. Για να φας το επόμενο, πρέπει να μου απαντήσεις σωστά σε αυτή την ερώτηση. Λοιπόν, ο μπαμπάς του Μανώλη Ναι. έχει 3 παιδιά. Τον Ιανουάριο, τον Φεβρουάριο και... Το Μάρτιο. Πάμε να Μανώλη! Αυτή είναι η ζωή ενός YouTuber, γαμάει. Να γίνω YouTuber, μαλάκα, να γίνω άνεργος. Τι δουλειά κάνεις άνεργος. Πώς θα πληρώνει, δεν θέλεις να ξέρεις. Πιάσε νερό. Συγεία, φίλε μου. Συγεία, φίλε. Συγεία στους τηλεθεατές. Σε μία χαρά θα μιλήμουν που να πέρα από εδώ. Όνειρο, πανιά. Αλλά πάντα, παιδιά, με προσοχή και αυτό και ασφάλεια μάλιστα. Μην το ξεχνάτε αυτό και πάντα κράνος. Καρπουλάτσι. Οπα. Αμάν. Κόρας. Θα σας δώσω τη μυστική συνταγή της κρέπες μου, γιατί άμα τρώτε την ίδια κρέπα με μένα και οδηγάτε την ίδια μηχανή με μένα, η μηχανή ξεκολλιάζει και την Mercedes και την οδηγό. Και μετά πας για ένα γρήγορο στο μπάνιο, δηλαδή, καταλαβαίνεις τι εννοώ. OG μου είχα πει. Ο OG μου είχε πει. Ντορουρίσι, ντορουρά, ντουρίς ντουρά. You know, νοοτροπία, read a book. Ναι. Μην κάνουμε στην κουβάρη. Φάνε μάκα. Θα στο κλέψουνε. Δεν μπορούν να σου κόψουν πρόστιμο για την κρύπα. Υγείες, παιδί μου. Δυόσμος. Τέλος πάντων, παιδιά, επειδή δεν έχω λεφτά για να πάρω μπαταρίες, κάντε ένα subscribe. Αλλιώς δεν θα μπορείτε να βλέπετε άλλα βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ναι, να πάω να γαμηθείτε. Ήταν ο Γρατζούνας, ήμουν ο Λόλος. Και θα κάτσω εδώ μέχρι να κλείσει η κάμερα, επειδή βαριέμαι να σηκωθώ να κλείσω το βίντεο, οπότε... Οπότε θα δείτε timelapse σε μένα να τρώω. Τα λέμε μάλιστα. Με τα δυο χέρια